Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Edmond Kotsi και έχω αναλάβει τον σχεδιασμό και την ανάπτυξη ενός ψηφιακού audio plugin που συνδυάζει τον compressor και το distortion. Στο πρώτο εξάμηνο, για αρχή, τι είναι το D-Comp που έχω ονομάσει το plugin. Είναι ένα υβριδικό audio plugin που συνδυάζει τον compressor και το distortion και είναι σχεδιασμένο για δημιουργική και τεχνική χρήση. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει δηλαδή κάποιος και για να κάνει κάποιες μίξεις επαγγελματικά, αλλά και για να κάνει κάτι πιο δημιουργικό, πιο πειραματικό με το distortion. Ο σκοπός της εργασίας είναι η δημιουργία ενός μοναδικού plugin, κάτι που δεν χρησιμοποιείται πολύ, ένα συνδυαστικό plugin που είναι το distortion μαζί με το compression, αν και υπάρχουν ένα-δύο στην αγορά, που είναι και πάρα πολύ γνωστά. Δεν είναι ευρέως διαδεδομένο δηλαδή, όπως είναι ο σχεδιασμός ένα compressor ή ένα distortion ξεχωριστά. Και η δημιουργικότητα μέσω της τεχνικής DSP, που είναι το Digital Signal Processing, το πώς ξεκινάει το σήμα και πηγαίνει και γίνεται η επεξεργασία του ώστε να ακούμε το εκάστοτε εφέ. Στο πρώτο εξάμηνο είχα αναλάβει να κάνω την έρευνα για τη μελέτη του compressor και του distortion ξεχωριστά. Διαβάσαμε όλη την ιστορία του, από που ξεκίνησε, πώς εξελίχθηκε και πώς έχει φτάσει στο σήμερα. Όπως και για το distortion, και στη συνέχεια αναλύσαμε πιο συγκεκριμένα τα plugins. Τι είναι ο compressor για αρχή? Είναι ένας δυναμικός επεξεργαστής που εξισορροπεί τα δυνατά και τα αδύνατα σημεία ενός σήματος και χρησιμοποιείται στη mix και το mastering. Βασική παράμετρη του compressor είναι το threshold, το ratio, το attack και το release. Το threshold είναι το ταβάνι που ξεκινάει να λειτουργεί ο δυναμικός μας επεξεργαστής. Το ratio είναι η αναλογία το πόσο γρήγορα ή το πόσο αργά, που είναι το attack και το release, το πόσο γρήγορα και το πόσο αργά δουλεύει ένας compressor, το πόσο γρήγορα ξεκινάει και το πόσο αργά σταματάει να δουλεύει. Παραδείγματα compressor από plugin compressors είναι το FabFilter Pro σε 2, το UAD LA2A, που έχουμε στηριχτεί και στο συγκεκριμένο compressor για να κάνουμε... δεν φαίνεται το ποντίκι μου. Εγώ δείχνω το... ωραία. Που έχουμε στηριχτεί και στο συγκεκριμένο compressor και έχουμε κάνει την ανάπτυξη του δικού μας. Και ο UAD 1176, που είναι πολύ γνωστοί compressors. Το distortion τι είναι από την άλλη? Είναι η αλλίωση της σχηματομορφής, η δημιουργία harmonic distortion που προσθέτει χαρακτήρα στον ήχο. Βασικοί παράμετρες είναι το drive, το tone, το saturation και το type mode. Παραδείγματα συγκεκριμένα το FabFilter Saturn 2 και από την Sound Toys το Decapitator, που αυτό συγκεκριμένα είναι ένα plugin το οποίο συνδυάζει και compressor και distortion. Είναι κάτι παρόμοιο με αυτό που έχω κάνει εγώ. Στο δεύτερο εξάμηνο τώρα που είναι το Zoom, είναι η δημιουργία του D-Comp μαζί με το σχεδιασμό DSP και την ανάπτυξη του GUI, που είναι το οπτικό το οποίο βλέπουμε για το compressor. Τα προγράμματα που χρησιμοποιηθήκαν είναι το Heist Framework, που είναι ένα open source πρόγραμμα το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα στους όχι προγραμματιστές, περισσότερους μουσικοτεχνολόγους και στους συγχολήπτες να δημιουργήσουν ένα plugin χωρίς να γνωρίζουν προγραμματισμό. Γιατί σε αντίθεση με το Juice Framework που χρησιμοποιεί γλώσσα C++ για να κάνει τον σχεδιασμό των plugins, είναι σχετικά πιο εύκολο, και το Visual Studio που είναι ο τελικός προορισμός του Heist και του Juice για να γίνει το export του VST. Το design και το UI που έχουμε χρησιμοποιήσει είναι σχετικά minimal, με λίγα κουμπιά και με τη δημιουργία του Figma. Πώς φεύγει αυτό? Ωραία, το έχω. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το plugin. Έχουμε βάλει κάποια κουμπιά. Έχουμε βάλει και το background. Το design είναι πολύ απλό. Έχουμε ένα knob για το gain, ένα knob για το threshold, ένα knob για το drive. Κινούνται κανονικά. Τα frames που έχουμε χρησιμοποιήσει, σας τα δείξω κιόλας, γιατί το συγκεκριμένο πρόγραμμα δεν χρησιμοποιεί απλά πετάμε την εικόνα και αυτό ξεκινάει και γυρίζει. Ο τρόπος κατασκευής του GUI
είναι ότι φτιάχνουμε ένα συγκεκριμένο film strip, δηλαδή ξεκινάμε και βάζουμε την εικόνα τέρμα αριστερά, μετά λίγο πιο δεξιά και όσο πάει φτιάχνουμε σαν να βάζουμε το film και να αρχίσει να δουλεύει. Επίσης το ίδιο ισχύουν και για τα κουμπιά, που πρέπει να φτιάξουμε μια εικόνα που είναι συγκεκριμένα τα pixels για να χωριστούν στη μέση ακριβώς, ώστε όταν πατήσουμε εμείς το κουμπί να γίνει από το μπλε, να γίνει απονεργοποιημένο, δηλαδή να γίνει απενεργοποιημένο. Το ίδιο ισχύει και για τους διακόπτες που έχουμε φτιάξει. Λοιπόν, τα knobs λειτουργούν κανονικά, κάνουν ακριβώς αυτό που λένε, είναι το gain του κομπρέσορα, το threshold του κομπρέσορα και το distortion που όσο ανεβαίνουμε προσθέτει. Έχουμε βάλει ένα διακόπτη για low pass, ένα διακόπτη για high pass και ένα πειραματικό διακόπτη που έχουμε βάλει κάποια εφέ τα οποία θα σας αναλύσω συγκεκριμένα τι συμβαίνει. Και δύο διακόπτες που είναι ένα είναι το reverb, το άλλο είναι το delay. Δεν αναγράφω τι είναι το καθένα γιατί θέλω να αφήσω στον χρήστη του plugin να του δείξω ότι δεν χρειάζεται να βλέπεις τι πατάς. Δεν είναι πολύ συνηθισμένο με τα plugins, δηλαδή θα μπορούσα να γράψω εδώ πέρα reverb, αλλά θέλω να το αφήσω στην ευχέρεια του χρήστη. Λοιπόν, για τον σχεδιασμό έχουμε βάλει το φίλτρο, μισό πρέπει να το ανατοπίσω. Ωραία. Για να δούμε. Λοιπόν, το ένα είναι το φίλτρο που είναι για το low pass, το άλλο είναι αυτό είναι το high pass και αυτό είναι το low pass. Αυτό είναι για το gain. Δηλαδή, βλέπετε ότι δεν υπάρχει γλώσσα προγραμματισμού, απλά υπάρχουν plugins τα οποία τα στακάρεις ένα πάνω στο άλλο και μετά ορίζεις την παράμετρο, την ορίζεις πάνω στο GUI το οποίο έχεις τοποθετήσει. Μετά είναι ο κομπρέσορας, ο οποίος είναι ρυθμισμένος με βάση τη λογική του LA2A, έχουμε ρυθμίσει το attack, το release και το ratio ίδια σχεδόν παρόμοια με το κομπρέσορα LA2A. Αυτό εδώ πέρα είναι το shape effects του distortion. Έχουμε χρησιμοποιήσει την τεχνική του hard clipping, ώστε και μετά από την έξοδο εδώ πέρα απλά ρυθμίζουμε ένα dry-wet mix ώστε να μπορέσει να βγει η έξοδος του distortion. Το script effects που είναι ο πειραματικός διακόπτης με τα ερωτηματικά, που έχουμε βάλει ένα chorus, ένα phase και ένα sample hold για να δίνει ένα παράξενο ήχο που σε πολύ μικρό βαθμό ακούγεται σχετικά ωραίος, το reverb και το delay. Πάμε να το ακούσουμε στην πράξη. Το plugin υπάρχει στο site μου mdkcproductions.com. Έχουμε το κουμπί που κατεβάζει το αρχείο και το δίπλα κουμπί που είναι για το feedback, για το ερωτηματολόγιο που έχω κάνει, που είναι αναλυτικά όλα στο site μου. Λοιπόν, έχουμε σολάρει το κανάλι των drums. Δεν έχω βάλει κανένα plugin, ούτε φίλτρα, ούτε οτιδήποτε. Το μόνο plugin που υπάρχει πάνω στο κανάλι είναι το D-Comp. Πάμε να προσθέσουμε και το βάσο. Αυτό είναι το μπάσο με τα drums αυτή τη στιγμή. Πάμε να δούμε και τις κιθάρες.
συνδυασμό όλα αυτά μαζί ακούγονται κάπως έτσι. Αυτό το μεγάλο που είναι για το bypass, on-off δηλαδή. Αυτά, είδαμε τις λειτουργίες του plugin. Συγγνώμη. Ναι. Είδαμε τις λειτουργίες του plugin, το gain, το threshold, το drive και τα φίλτρα. Τα πειραματικά effects και τα experiment effects που ήταν το διακοπτάκι με τα ερωτηματικά. Τα μη ονομασμένα controls που είναι το reverb και το delay που εστιάζει στη δημιουργικότητα. Η χρήση του plugin θα μπορούσε να γίνει σε κιθάρες όπως είδαμε, σε drums, σε sound design που δεν έχω κάποιο παράδειγμα να δείξω, ούτε σε vocals. Τα προβλήματα και οι δυσκολίες που αντιμετωπιστήκαν ήταν ότι το quality του distortion δεν ήταν το επιθυμητό, δεν ήταν το τέλειο. Έβγαζε κάποιο αντικειμενικά καλό αποτέλεσμα, αλλά δεν ήταν το. Είχαμε ένα πρόβλημα με το macOS compatibility που το πρόβλημα είναι ότι επειδή δουλεύω σε Windows, η επεξεργασία του export γίνεται για Windows και για να γίνει σε macOS θα πρέπει να έχω κάποιον υπολογιστή ο οποίος να έχει επεξεργαστεί M-Power δηλαδή και παραπάνω, γιατί σε λειτουργικά Intel δουλεύει κανονικά. Το plugin είναι μόνο export σε VST, δεν είναι ούτε σε audio unit νομίζω λέγεται στα Pro Tools και σε σε AAX. Σίγουρα τα values από το project είναι ότι πήρα εμπειρία πάνω σε DSP programming και έχω λίγο μεγαλύτερη κατανόηση σε audio plugins. Μελλοντική εξέλιξη θα ήθελα να βελτιώσω τον αλγόριθμο του distortion με το hard clipping που δείξαμε πριν, το support για το AU και το AAX και καλύτερο cross-platform support. Το συμπέρασμα μου είναι ότι το DCOM συνδυάζει τεχνολογία και μουσική, δημιουργικό και τεχνικό εργαλείο και είναι μου έδωσε πολύ σημαντική μαθησιακή εμπειρία. Να σας δείξω την πρώτη version του DCOM. Στην αρχή ήταν ένα plugin γιατί είχα συνεργαστεί στην αρχή με κάποιους προγραμματιστές audio που βγάζανε όντως ένα πολύ καθαρό αποτέλεσμα, που αυτό είναι το αποτέλεσμα. Δηλαδή δεν βλέπουμε κάποιο plugin, βλέπουμε αυτό εδώ, το οποίο βγάζει το reduction, το gain και το distortion. Που βγάζει... Συγγνώμη. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ πέρα, που αυτό χρησιμοποιήθηκε με το πρόγραμμα Producer,
που γράφουμε κώδικα C++ και βγαίνει αυτό το αποτέλεσμα. Εδώ πέρα έχουμε και ένα GR meter που δείχνει το gain reduction από τον compressor. Αυτή ήταν η πρώτη version. Έχουμε και μια δεύτερη version που δείχνει και το input του compressor. Δούλευε αντικειμενικά πολύ καλά, αλλά δεν μπορούσαμε να βάλουμε όλες τις εικόνες, να τις εντάξουμε μέσα στο plugin, γιατί τα παιδιά γνωρίζανε προγραμματισμό μέχρι το σημείο αυτό. Δεν μπορούσαν να εντάξουν εικόνες. Οπότε βρήκα το πρόγραμμα Hive, που είναι, παιδιά, είναι δωρεάν, είναι open source, πολύ καλό, που απλά στακάρεις σαν φανταστείτε το σαν ένα rack, βάζεις τα plugins ένα-ένα, μετά πρέπει να φτιάξεις το film strip και αυτό. Αυτά από μας. Ωραία.